περιγράψαμε. Nel 96, Το 96, Massimo Natale, ο Μάσιμο Νατάλε, che è l'editore di Alcedo, που είναι και ο εκδότης του Αλτσέντο, è venuto in possesso di un cardellino giallo. κατάφερε να αποκτήσει μια καρδερίνα κίτρινη. Attenzione che quando dico un cardellino giallo, Προσέξτε, intendo όταν λέω un κίτρινο, giallo. κίτρινη καρδερίνα, δεν εννοώ ολόκληρη κίτρινη. Mi riferisco ad un soggetto che Αναφέρομαι σε ένα πουλί, σε μια καρδερίνα, al posto del piumaggio bianco, που εκεί στη θέση του πτερώματος που είναι λευκό, laddove è bianco, εκεί όπου είναι λευκό βέβαια, era diventato giallo. είχε γίνει αυτή η περιοχή κίτρινη. Quindi c'è stata un'invasione dell'ipocromo giallo Άρα εκεί τι είχε γίνει μια εισβολή του κίτρινου λιποχρώματος sulle parti bianche del cardellino. στα λευκά, στις λευκές περιοχές της καρδερίνας. L'ipocromo giallo che ha interessato Το sia la maschera κίτρινο λιπόχρωμα το οποίο επηρέασε και τη μάσκα, che in parte anche il dorso, αν θέλετε και ένα μέρος της ράχης, che si è sovrapposto anche al bruno. το οποίο επικάλυπτε το καφέ. Questa mutazione, a differenza delle altre, Αυτή η μετάλλαξη που περιγράφουμε, εν αντιθέσει με τις προηγούμενες, perché fino adesso abbiamo visto mutazioni legate al sesso γιατί μέχρι τώρα έχουμε δει μεταλλάξεις που είναι φιλοσύνδετες e recessive, και είναι και υπολοιπόμενες λανθάνουσες, questa mutazione, ripeto, αυτή η μετάλλαξη, autosomica επαναλαμβάνω, dominante. είναι κυρίαρχη αυτοσωματική, χρωματοσωμική δηλαδή η μετάλλαξη. Dominante significa che Κυρίαρχη τι σημαίνει ως μετάλλαξη? in prima generazione Ότι στην πρώτη γενιά i figli che ne nascono, οι νεοσύοι οι οποίοι γεννιόνται, sia maschi che femmine, είτε αυτοί είναι αρσενικοί είτε είναι θηλυκοί, possono essere come il padre. μπορούν να είναι σαν τον πατέρα. Non esiste portatori in questo senso, Δεν υπάρχουν φορείς με την έννοια αυτή. o sono mutati o non lo sono. Δηλαδή ή είναι μεταλλαγμένα ή δεν είναι μεταλλαγμένα. Proprio per il concetto di dominanza del genere. Ακριβώς αυτό υπακούει στην έννοια του κυρίαρχου του γονιδίου. Bene. È chiaro che nel Είναι frattempo σαφές ότι στο μεσοδιάστημα questo colore è stato sovrapposto a tutte le mutazioni, το χρώμα αυτό, αν θέλετε, επικαλύφθηκε σε όλες τις μεταλλάξεις. quindi su Isabella, sull'Agata, Στο Ιζαμπέλα, στον Αχάτη, στο καφέ, sul White Cock, στο ασπροκέφαλο του White Cock,